ωραίος. Χαλαρά. Είναι μεγάλο μανάκι. Τόση. Τραβάς, μην το τραβάς πολύ. Ναι. Βλέπεις. Ναι, ναι, ναι. Ας κόψει θέλει. Άμα δεν κουραστεί σύντομα. Πάλι πίνα. Κάτω, μπορείς να το φέρω λίγο, θα φύγει. Πάει στο κόψιμο εκεί, μέσα θα πάει στον κόλπο. Ωπω φίλε, πρωί μην κάτσεις ένα χέρι. Έλα μπράβο Μάνο, πάρ' του γιγά. Ξαναδώσ' του. Φεύγει προς τα πίσω από το κόψιμο. Εκεί πως είσαι τώρα, μην πας πλάι. Έτσι. Χαλαρά λίγο, μην τον εζωρίζεις πάρα πολύ. Σήκωνε καλά, μη σήκωνε. Έτσι. Έλα ρε, μπράβο. Έλα. Πες να είναι και μαγιάτικο. Δεν ξέρουμε Γιώργη να πούμε τι μέγεθος είναι. Γιώργο το νους τώρα από εκεί. Άμα είναι θα πάω εγώ από εκεί να και το φέρουμε το ψάρι να το πάρω από εκεί. Δεν είναι ακόμα ώρα, κάτσε πίσω. Έλα σε από εδώ μπροστά. Σοβαρά. Έλα παιχταρά μου. Έλα μάνο τρελέ. Πρόσεχε από εκεί Γιώργη, πρόσεχε. Θα το φέρει από εδώ άμα είναι. Πρόσεχε από εκεί, μη σε βρέξει το κύμα. Μη σε πάρει. Χαλαρά Μανώλη έτσι. Μάνο. Ανάτον. Χαλαρά. Άμα μπορείς έλα από εδώ κοίτα. Όχι, άστον εκεί που είναι Γιάννη. Εκεί είναι το ψάρι. Χαλαρά Μανώλη, μην αγχώνεσαι. Θα σου ξαναπάρει φρένα σίγουρα. Έτσι. Μην τον αφήνεις. Όχι έτσι, το πάρε. Έτσι μπράβο. Για να τους ακουράσεις. Ναι.
Μανώλη, πίσω. Το πιο πιθανό να είναι Ντάσκ. Την είδα και την λίγο. Μήπως είναι και στην Αγρίδα. Ωραίο. Άστο να πάρει άλλη μια να κουράσει. Κατάλαβες. Δεν ξέρεις πώς τραβάνε. Όχι θα ματήσει το μάτι. Όχι, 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 Γιάννη, άστονα, άστονα, άστονα. Ναι, στο χαλαρό, δεν χρειάζεται να ζοριζόμαστε. Έλα τώρα τον ανεβάσουμε. Αλλά γι' αυτό σου κάνει αυτά που σου κάνει. Μπράβο, ρε μαν. Ωραίος Μανώλη, μπράβο. Το πάλεψες όπως έπρεπε. Βράχει, καλιούβαρο δεν πειράζει. Γλίστρισε. Πολύ ρε, ναι. Λέω και εγώ ρε φίλε, δεν αποκλείεται να είναι τώρα αυτό μικρό ψάρι. Εξαράκι. Ανοίξτε Μάνο.